Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Γκράτζου Αγγελική και είμαι από το τμήμα βιβλίου στο κατάστημα Ζωγράφου. Η ιστορία που θα σας πω είναι μία από τις πρώτες ιστορίες μου στην ομάδα της Public, την οποία θα θυμάμαι για πάντα. Ήταν περίπου η δεύτερη εβδομάδα στην ομάδα μας στο τμήμα βιβλίου, όταν μια κυρία ανέβηκε τις σκάλες. Ήμουνα μόνη μου και προθυμοποιήθηκα να την εξυπηρετήσω. Δεν ήθελε και ο λόγος που μου έδωσε να καταλάβω είναι ότι ήμουν καινούρια. Της έδωσα λοιπόν χρόνο να κινηθεί στον όροφο και όταν ανακάλυψα ότι στα χέρια της κρατάει ένα βιβλίο πολιτικής, είπα από μέσα μου πως αυτή είναι η ευκαιρία μου να την κερδίσω. Την πλησίασα, της άνοιξα την κουβέντα για το βιβλίο που κρατούσε και μιας και δεν υπήρχαν άλλοι πελάτες στον όροφο, μιλούσαμε περίπου μισή ώρα περί του βιβλίου και των πραγμάτων που πραγματευόταν. Να μην σας τα πολυλογώ, το αποτέλεσμα αυτού ήταν ότι σίγουρα έφυγε με ένα χαμόγελο και με μια σακούλα Public γεμάτη με τα βιβλία που της πρότεινα. Αλλά δεν σταματάμε εκεί. Από εκεί και πέρα έρχεται κάθε εβδομάδα στο κατάστημά μας, με συμβουλεύεται πάντα για τις αγορές της, αλλά το πιο σημαντικό για μένα είναι ότι πάντα έρχεται με χαμόγελο και φεύγει με χαμόγελο, καθώς ευχαριστιέται την κουβέντα μαζί μου, όπως και εγώ άλλωστε. Καλησπέρα σας, είμαι η Χαρίτου Αλεξάνδρα από το κατάστημα Ζωγράφου στο τμήμα Gaming. Η ιστορία μας αφορά φυσικά ένα καινούριο μικρό μας φίλο, ο οποίος είχε έρθει ένα μεσημέρι να πάρει ένα παιχνίδι με τη μητέρα του. Το αγοράζει, φεύγει, το ίδιο βράδυ επιστρέφει, λίγο πριν το κλείσιμο, για να κάνει μια αλλαγή. Από τον ενθουσιασμό του το πρωί, γιατί ήθελε να πάρει το παιχνίδι, πήρε για λάθος κονσόλα. Ξαφνικά εκεί που επιλέγουμε παιχνίδι για να το κάνουμε την αλλαγή, ο μικρός βάζει τα κλάματα. Γυρίζω, κοιτάζω τη μαμά του, ρωτάω αν θέλει κάτι, αν χρειάζεται κάποια βοήθεια και για ποιο λόγο στεναχωρήθηκε και μου εξηγεί ότι στεναχωρήθηκε πάρα πολύ γιατί έβαλε τη μαμά του στη διαδικασία να επιστρέψει στο κατάστημα ενώ είχε πρόβλημα με το πόδι της και την ταλαιπώρησε μόνο και μόνο επειδή έκανε αυτός ένα λάθος. Σοκαριστήκαμε λίγο όλοι από την συμπεριφορά του και από το πόσο όριμη ήταν η σκέψη του παρόλο το νεαρό της ηλικίας του. Προσπαθήσαμε να τον ηρεμήσουμε γιατί μας ανέφερε η μητέρα του ότι και ο ίδιος αντιμετωπίζει ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα υγείας και δεν έπρεπε να στρεσαρίζεται. Ψάξαμε, βρήκαμε καινούριο παιχνίδι. Σε συνεννόηση με τον διευθυντή του καταστήματος αποφασίσαμε να του κάνουμε δωράκι άλλο ένα παιχνίδι για να τον ευχαριστήσουμε και για να του δείξουμε ότι η συμπεριφορά του και το πώς συμπεριφέρθηκε ήταν άψογη και ότι έχει πολύ πειθαρχία και έχει μεγαλώσει με πολύ σωστές αρχές για ένα τόσο μικρό παιδί. Όταν λοιπόν πηγαίνουν στο ταμείο και ήταν έτοιμοι να πληρώσουν, τον πλησιάζω, του δίνω το δώρο, του λέω ότι αυτό είναι από όλους μας, με κοιτάζει, ξαναβάζει τα κλάματα, η μητέρα του συγκινήθηκε πάρα πολύ, μας ευχαριστούσε και μας έλεγε πόσο καλοί ανθρώποι και πόσο κατανόηση έχουμε. Και ξαφνικά εκεί που δεν το περιμένω έρχεται και τρέχει στην αγκαλιά μου για να με ευχαριστήσει. Ήταν πολύ συγκινητικό και ήταν ακόμη πιο συγκινητικό γιατί δεν υπάρχει τίποτα πιο σημαντικό από το να προσφέρεις χαρά και ένα τεράστιο χαμόγελο σε ένα μικρό παιδί. Και αυτό το καταφέραμε. Οπότε κάθε εβδομάδα έρχεται στο κατάστημά μας έτσι ώστε να επιλέξει ένα καινούριο παιχνίδι, μας βλέπει, τον βλέπουμε κι εμείς, βλέπουμε πόσο καλύτερα είναι μέρα με τη μέρα. Και μόνο που τον βλέπουμε χαρούμενο και να χαμογελάει, με αυτό το υπέροχο χαμόγελο που είχε, μας είναι υπεραρκετό. Καλησπέρα και από μένα. Λέγομαι Γερασίμου Στέλιος, δουλεύω στο σέρβις του καταστήματος Public Ζωγράφου. Η μητέρα του παιδιού που ανέφερε η συνάδελφος εδώ είχε ενθουσιασμένη από την εμπειρία της, μας συνέστησε σε μια άλλη μητέρα, της οποίας ο γιος είχε παρόμοιο πρόβλημα υγείας με το μικρό μας φίλο. Ο μικρός είχε αγοράσει ένα τάμπλετ, είχε έρθει και του είχε αγοράσει ένα τάμπλετ η μητέρα του και κάποια στιγμή του μικρού του γλίστησε από τα χέρια και έσπασε. Η μητέρα του ήρθε στο κατάστημα για να δει το κόστος επισκευής και να δει μήπως μπορέσουμε και το φτιάξουμε. Φυσικά το κόστος επισκευής ήταν ασύμφορο, με αποτέλεσμα ο μικρός να στεναχωρηθεί πάρα πολύ. Το κατάστημα μίλησε κατευθείαν με τον κύριο Βάιο Ντέλη, τον οποίο, εφόσον μου δίνει την ευκαιρία, θέλω να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά. Και κανόνισε μαζί με τον διευθυντή του καταστήματος να γίνει άμεσα αντικατάσταση με ένα τάμπλετ καλύτερων προδιαγραφών στο παιδί, το οποίο του το δώσαμε με αγάπη από όλους μας για να του κρατήσει συντροφιά στην περιπέτεια που περνάει με την υγεία του. Μόλις ήρθε η μητέρα του, αναφέραμε ότι είναι ένα δώρο από όλους μας
με πολύ αγάπη όπως είπα και ευχηθήκαμε το καλύτερο για το παιδί και για την ίδια στις δύσκολες ώρες που περνάει. Το χαμόγελο του μικρού όταν το πήρε και το βλέμμα του για μένα προσωπικά ήταν μια επιβράβευση ηθική όλων αυτών που κάνω τόσα χρόνια στην εταιρεία. Πέρα από χρήματα, πέρα από τζίρους, πέρα από το οτιδήποτε, είναι το πιο σημαντικό πράγμα που έχω κάνει μέχρι στιγμής. Έτσι, να δω ένα χαμόγελο στα χείλη ενός παιδιού το οποίο περνάει δύσκολες ώρες αυτή τη στιγμή με το πρόβλημα υγείας και το οποίο του ευχόμαστε ολόψυχα μέσα από την καρδιά μας να περάσει γρήγορα και όσο πιο άμεσα γίνεται. Το παιδί έκτοτε έχει έρθει κανένα 2 φορές, είναι χαρούμενο, μας χαιρετάει και θέλουμε πάντα να το βλέπουμε χαμογελαστό όπως την ημέρα που του δώσαμε το ταμπλέτ.